Γεια χαρά σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα θα ξυριστούμε με αυτό. Murdoch Shaving Cream. Λοιπόν, η εταιρεία Murdoch είναι από την Αγγλία και συγκεκριμένα από το Λονδίνο, όπου και διατηρεί 4 κουρία. Και με βάση τις πληροφορίες για τις ανάγκες των πελατών της που συνέλεξε από τα κουρία, δημιούργησε μια σειρά προϊόντων για μαλλιά, γένια και ξύρισμα. Στο ξύρισμα έχει δημιουργήσει αυτή εδώ πέρα την κρέμα, η οποία υπόσχεται ένα ωραίο και απολαυστικό ξύρισμα, όπως λέει, και δυνατό του σημείο είναι το εκχύλισμα μολόχας που περιέχει μέσα. Συσκευασία 200 γραμμάρια, μεταλλική, πλαστικό μέσα, μεμβράνη το αλουμινόχαρτο για να σφραγίζει, η μορφή της κρέμας. Πάνω στη συσκευασία θα βρούμε πληροφορίες για το πώς να τη χρησιμοποιήσουμε, τα συστατικά. Αυτά. Balm. Δυστυχώς δεν έχει after shave. Έχει balm. Και από εκεί και πέρα, τι άλλο θα χρησιμοποιήσουμε? Ένα ξύλινο μπολ που εδώ μέσα θα κάνουμε τη μαρέκα μας. Επειδή δεν μου αρέσουν τα balm και δεν ενθουσιάζουν πάρα πολύ με τα balm, θα χρησιμοποιήσουμε και το after shave της E03 που είναι Amber. Λεπιδούλα Nasset. Τη σαβέτα της Eurosteel, τη Ragnar, που ακολουθεί το σχεδιασμό των Feather. Με μανταλάκι εδώ για να πιάνει τη λεπίδα. Το πινέλο, το Roma, το 10.000, το Omega, το 10.098 Hero. Και στο τέλος θα αρωματιστούμε με λίγο Sicilia από την Bandito. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τη λεπίδα και να κάνουμε μαρέγκα. Για να βάλουμε τη λεπίδα, τη σπάμε στη μέση. Πατάμε το μανταλάκι, ανοίγει, την τοποθετούμε προσεκτικά μέσα. Έτοιμο αυτό. Θα πάρουμε μια ποσότητα κρέμας με το δάχτυλο. Θα στραγγίσουμε λίγο, θα στραγγίσουμε το πινέλο. Βάλουμε εδώ και θα ξεκινήσουμε μέσα στο μπολ τη δημιουργία μαρέγκας, προσθέτοντας σιγά σιγά νερό.
όπως βλέπετε δημιουργεί πλούσια μαρέγκα με ωραία δομή στον αφρό, στη μαρέγκα πάνω, χωρίς αέρα μέσα. Οπότε βρέχω το πρόσωπο και ξεκινάμε το ξύρισμα. Λοιπόν, το άρωμα της κρέμας εμένα μου μυρίζει ένα ωραίο λεμονάκι, τίποτα περισσότερο. Η εταιρεία λέει ότι η κρέμα είναι φτιαγμένη από μπαρμπέριδες και μπαρμπέριδες. Λόγω της πολυστηρότητάς της. Εδώ η σαβέτα δεν συγχωρεί ότι υπάρχει από κάτω σπυράκι.
οτιδήποτε το παίρνει όλο. Και γιατί κάνει τη ζωή των μπαρμπέριδων πιο εύκολη, λόγω του ότι είναι εύκολη στη χρήση της. Αυτό. Λοιπόν, ξεπλένουμε και επιστρέφουμε. Λοιπόν, επέστρεψα. BBS το τέτοιο δεν είναι, αλλά ok. Θα βάλουμε λίγο balm, το οποίο θα πετάξουμε το πρώτο γιατί είναι αυτό που έχει παγώσει στην άκρη του. Και τον balm στο ίδιο άρωμα. Λοιπόν, η κρέμα έχει ολιστηρότητα. Σίγουρα με ένα ξηράφι διπλής ακμής θα νιώσεις ένα πολύ πιο ωραίο, πιο προστατευμένο ξύρισμα από τη μια σαβέτα. Αυτό που έλειψε σε μένα ήταν το άρωμα. Θα ήθελα λίγο να έχει άρωμα και όχι ένα απλό λεμόνι, το οποίο μυρίζω εγώ αυτή τη στιγμή, λεμόνι. Θα πάρουμε λίγο άμπερ. Να σώσουμε την παρτίδα. Ωραία. Και λίγο άρωμα. Λοιπόν, αυτό ήταν το σημερινό ξύρισμα με τη Murdoch. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια σε όλους.